Ημερολόγιο μάχης. Ένα podcast του WinCancer με ιστορίες ανθρώπων που αντιμετώπισαν τον καρκίνο. Κρυσταλλίδου και μαζί ξεφυλίζουμε τις σελίδες του ημερολογίου μάχης του WinCancer. Στο σημερινό μας επεισόδιο φιλοξενούμε μια πραγματική μαχήτρια, μια αθλήτρια με πολλές διακρίσεις αλλά και πολλές μάχες. Η Μαρία Ζαχαριάδου είναι η έμπνευση για τη συνέχιση της δράσης μας αθλητές απέναντι στον καρκίνο και της προσφοράς του WinCancer στατικών ποδηλάτων γυμναστικής σε νοσοκομεία. Μαρία μου, καλώς ήρθες σε αυτό το podcast. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που είσαι σήμερα εδώ, να μιλήσουμε για τη ζωή σου, για τις διακρίσεις σου, για τις μάχες σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Θα χαίρομαι πολύ που θα κάνουμε αυτή την ωραία συζήτηση. Κι εγώ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, Μαρία μου, από τα δύσκολα. Θα ήθελα να μου πεις πώς ανακάλυψες ότι νοσείς από καρκίνο. Τι θυμάσαι έντονα από εκείνη τη μέρα? Το παράδοξο ήταν ότι δεν είχα έντονα συμπτώματα, δεν είχα πυρετό, δεν αδυνάτιζα. Μόνο κουραζόμουν, είχα έντονο κνισμό σε όλο μου το σώμα και το θεώρησα όλα αυτά φυσιολογικά, γιατί κουραζόμουν ήδη από τη σχολή και είχα και συγχρόνως και πολλές αλλεργίες, κάτι που δεν πήγε το μυαλό μου ότι θα υπάρχει κάποια ασθένεια. Όμως εκείνο που με έκανε και ανησύχησα ήταν ότι τυχαία μια μέρα άγγιξα το λαιμό μου και διαπίστωσα ότι είχα ένα πολύ διωγγωμένο λεμφαδένα. Τότε διαισθητικά θυμήθηκα τον πατέρα μου που είχε καρκίνο στο ρινοφάριγγα, δεν είχε λέμφωμα όπως εμένα και το είχε ανακαλύψει κι αυτός με έναν αδένα. Αρχικά οι δικοί μου δεν πίστευαν ότι είχα κάτι σοβαρό. Το ανακάλυψα μετά τη βιοψία και τις εγχειρισούλες που έκανα. Στενοχωρήθηκα λίγο, ευχόμουν να μην είναι κάτι σοβαρό, αλλά δεν πτωήθηκα γιατί θυμήθηκα τον πατέρα μου που παρόλο που του δίνανε λίγες ποσοστά να επιβιώσει, έγινε καλά. Οπότε δεν στενοχωρήθηκα αρχικά. Εκεί που άρχισα να στενοχωριέμαι και να χάνω την αυτοπεποίθησή μου ήταν στη δεύτερη και στην τρίτη υποτροπή, όπου οι γιατροί ανακοίνωσαν ότι το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα ζήσω. Εντάξει, είναι συγκλονιστικό αυτό, το να έχεις τον γονιό σου που νοσεί από καρκίνο και μετά να πρέπει να αντιμετωπίσεις και εσύ την ασθένεια. Καταρχάς, σε τι ηλικία νόσησες? Από τα 23 μέχρι τα 28 πάθαινα συνέχεια υποτροπές. Και σήμερα πόσο χρονών είσαι? 42. Τι ωραία, τι ωραία. Και το είπε με ένα ωραίο χαμόγελο η Μαρία. Ποιες θεραπείες λοιπόν έπρεπε να ακολουθήσεις, Μαρία μου, για αυτό το σύνθετο πράγμα που είχες? Χημειοθεραπευτικά σχήματα, ακτινοβολίες, μετά ισχυρές χημειοθεραπείες, μεταμόσχευση μυελού οστών, αυτόλογη και μετά πάλι και άλλες χημειοθεραπείες και μετά αλλογενής μεταμόσχευση μυελού οστών, όπου εκεί είχα πάθει και την νόσο του μοσχεύματος έναντι ξενιστή, όπου χρειάστηκε να πάρω και άλλα κύτταρα μυελού οστών, να πάρω ανασοκατασταλτικά φάρμακα και μετέπειτα, λόγω της χρόνιας ανασοκαταστολής, πρέπει να παίρνω εφόρους ζωής αντιβίωση πρωί-βράδυ. Μάλιστα, δηλαδή σχεδόν όλα έπρεπε να κάνεις τα πάντα. Τα πάντα, ναι. Μου ακούγεται βουνό, δεν ξέρω πώς κατάφερες να τα ξεπεράσεις όλα αυτά και πώς κατάφερες να αντέξεις. Ανέφερες ότι έπρεπε να κάνεις 2 φορές μεταμόσχευση μυελού. Πόσο δύσκολο ήταν για σένα αυτό? Ήταν πολύ δύσκολο. Στο Αττικό νοσοκομείο ο κύριος Δερβενούλας και ο κύριος Τσιριγώτης ήταν πάρα πολύ καλά καταρτισμένοι και έτσι στο δωμάτιο αυτό της απομόνωσης, ας πούμε, είχαν αφήσει ένα συνοδό μαζί μου. Οπότε είχα συγγενικό πρόσωπο μαζί μου και αυτό μου έδινε πολύ μεγάλη δύναμη και με το γεγονός ότι μου είπαν οι γιατροί να ασκούμε κιόλας και αυτό μου έδινε πολύ μεγάλο θάρρος. Βέβαια αρχικά έκανα πολλούς εμετούς. Εσύ ήσουν αθλήτρια πριν νοσήσεις? Πριν νοσήσω ήμουν αθλήτρια του πόλο και της κολύμβησης, επειδή είχα πολύ άσθμα. Μετά τις 3 υποτροπές και τις 2 μεταμοσχεύσεις μυελού οστών υποχώρησε κάπως το άσθμα και ότι ασχολήθηκα και με άλλα αθλήματα όπως είναι η πάλη και αργότερα στην Αθλητική Ομοσπονδία Νεφροπαθών και Μεταμοσχευμένων ασχολήθηκα με το στίβο και τις ρήψεις. Παράλληλα, δηλαδή μαζί με την πάλη κάνω και ρήψεις. Από πού αντλούσες εσύ δύναμη σε όλη αυτή την περιπέτειά σου? Σίγουρα οι δικοί μου άνθρωποι με στήριξαν.
προσευχόμουν πολύ και πιστεύω πολύ ότι ο διαλογισμός ή η προσευχή βοηθάνε πάρα πολύ. Ήλπιζα, αγωνιζόμουν για αυτά που αγαπάω, για τον αθλητισμό μου, για τις τέχνες. Αγωνιζόμουν για τη ζωή, για αυτά που αγαπάω και από εκεί έπαιρνα μεγάλη δύναμη. Είπες κάποια φορά δεν αντέχω άλλο γιατί σε μένα... Είπα φυσικά, ειδικά στη δεύτερη και στην τρίτη υποτροπή που μου ανακοίνωσαν ότι το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα ζήσω. Ήμουν πάρα πολύ στενοχωρημένη, συνέχισα όμως να αγωνίζομαι και να αντλώ δύναμη από την ψυχή μου για όλα όσα αγαπάω. Δηλαδή ποτέ δεν σταμάτησα να ελπίζω, ακόμα και αν υπήρχαν στιγμές που ήμουν πολύ στενοχωρημένη. Είναι συγκλονιστική η ιστορία σου, αν και την έχω ξανακούσει κάθε φορά που περιγράφεις όλα αυτά που πέρασες, πραγματικά με συγκινεί η δύναμή σου, Μαρία μου, γιατί και ο τρόπος που αντιμετωπίζεις τη ζωή γενικά, όπως σε παρακολουθώ τα τελευταία χρόνια που έχουμε έτσι μια επαφή, αυτό το χαμόγελό σου, η επιμονή σου να μάχεσαι σε στίβους, είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Ο αθλητισμός λοιπόν πόσο σε βοήθησε σε αυτή τη μάχη κατά τη διάρκεια της νοσηλείας σου ή της ασθενειάς σου, αλλά και μετά από αφού έγινες καλά? Μετά από τόσα χρόνια θεραπείων που έκανα και μεταμοσχεύσεων, να ξέρετε ότι τα χάνεις όλα. Χάνονται οι σπουδές σου, χάνονται οι δουλειές σου, οι φίλοι σου, τα πάντα όλα. Οπότε μηδενίζεις, όπως όταν μπαίνεις στο μεταμοσχευτικό και σου μηδενίζουν τα λευκά αιμοσφαίρια, εκεί μηδενίζεται και η ζωή σου. Οπότε από εκεί και πέρα πρέπει να ψάξεις να βρεις ψυχικές δυνάμεις και να αναγεννηθείς. Και αυτή η αναγέννηση βοήθησε να γίνει μέσα από τον αθλητισμό, γιατί κοινωνικοποίησε, βοηθίασε πάρα πολύ ψυχολογικά. Σωματικά εννοείται ότι σε βοηθάει τα νέα κύτταρα μυελού να πολλαπλασιάζονται εναντί των καρκινικών κυττάρων και σε βοηθάει πάρα πολύ να κοινωνικοποιήσει και να επαναντάσσεσαι στην κοινωνία, να μην απομονώνεσαι. Θέλω να πω λίγο εδώ στους ακροατές μας ότι πριν από 2 χρόνια νομίζω κάναμε την εκδήλωση στο ΆΚΑ, έτσι δεν είναι? Ναι. Κάναμε μια πρώτη τότε εκδήλωση, το Αθλητές απέναντι στον καρκίνο, και η Μαρία τότε μας εξομολογήθηκε όλη αυτή την περιπέτειά της με την νόσο, αλλά μας μίλησε για το πόσο σημαντικό ήταν στο δωμάτιο στην Αγγλία, νομίζω, στο νοσοκομείο. Ναι, το στατικό ποδήλατο. Πόσο σημαντικό ήταν για σένα να υπάρχει ένα στατικό ποδήλατο γυμναστικής μέσα στο δωμάτιο απομόνωσης. Ναι. Δεν είναι? Εκεί που μηδενίζει ο ασθενής για να έρθουν τα νέα κύτταρα από τον δότη του. Και μας είπες τότε, αυτό που δεν το ήξερε ο πολύς κόσμος, ότι το να κάνεις γυμναστική μέσα στο δωμάτιο, να κάνεις ποδήλατο, έδινε τη δυνατότητα στον οργανισμό σου να παράγει πιο γρήγορα τα νέα κύτταρα που χρειαζόσουν για να χτίσεις το ανοσοποιητικό σου. Ακριβώς. Μετά τις μεταμοσχεύσεις, δηλαδή σου κάνουν ισχυρές χημειοθεραπείες, σου βάζουν τα νέα κύτταρα και από εκεί και πέρα για να πολλαπλασιαστούν τα κύτταρα πρέπει να ασκείσαι ώστε να παράγονται υγιή κύτταρα. Ναι, σωστά. Θέλω να συνεχίσω λίγο την αφήγηση. Από εκείνη λοιπόν την μέρα που η Μαρία μας είπε αυτό το τόσο απλό αλλά και τόσο σύνθετο τελικά, με τη δική της προτροπή λοιπόν ξεκινήσαμε ως Win Cancer να ψάχνουμε να βρούμε τρόπο να προμηθευτούν νοσοκομεία ποδήλατα, στατικά ποδήλατα γυμναστικής. Ξεκινήσαμε με το Αττικό νοσοκομείο, εκεί που έκανες την πρώτη σου μεταμόσχευση, και με τη βοήθεια και του κυρίου Βαλασόπουλου προσφέραμε, και της ΑΕΚ Τρίπολης προσφέραμε εκεί πέρα ποδήλατα, στατικά ποδήλατα γυμναστικής. Συνεχίσαμε με τη βοήθεια του Καρκινάκη στον Άγιο Σάβα, όπου και εκεί προσφέραμε στο τμήμα μεταμοσχεύσεων 2 στατικά ποδήλατα γυμναστικής. Ανεβήκαμε πάνω βόρεια στο Θεαγένιο νοσοκομείο. Εκεί με τη βοήθεια των παλέμαχων του ΠΑΟΚ προσφέραμε και εκεί στατικά ποδήλατα γυμναστικής. Και τώρα να την πω την είδηση ότι είμαστε έτοιμοι να προσφέρουμε και στο νοσοκομείο Μεταξά με τη βοήθεια ενός πολύ σπουδαίου αθλητή, του κύριου Μπόγρη, να προσφέρουμε και εκεί τα ποδήλατα που χρειάζεται το νοσοκομείο. Γι' αυτό θέλω δημόσια, Μαρία μου, να σε ευχαριστήσω για το γεγονός ότι βρέθηκες και είσαι στέλεχος, μέλος του Win Cancer και μας βοήθησες τη δική σου γνώση, τη δική σου περιπέτεια να την κάνουμε κι εμείς πράξη, δράση και να βοηθήσουμε άλλους ασθενείς με καρκίνο.
Συγχαρητήρια και σε εσάς σε ό,τι κάνετε, γιατί είναι πολύτιμο το έργο σας και μακάρι να συνεχίσετε τον αγώνα σας. Όλοι βοηθάμε σε αυτό. Το Win Cancer άλλωστε αυτό θέλει να κάνει, να ενώνει δυνάμεις γύρω από αυτή την κοινή προσπάθεια κατά του καρκίνου. Πάμε όμως στις ερωτήσεις μας, επανέρχομαι. Ο τίτλος ήρωας που δίνουμε σε όλους εσάς τους ασθενείς σε ενοχλεί? Δεν με ενοχλεί, αλλά η αλήθεια είναι ότι κανένας ασθενής δεν νιώθει ήρωας. Συναντάει πάρα πολλές δυσκολίες που τον κάνουν να βλέπει τη ματαιότητα κάποιων πραγμάτων στη ζωή. Οπότε προσπαθεί να εκμεύσει από την ψυχή του δυνάμεις, αλλά και να αγωνιστεί για ό,τι αγαπάει, αλλά πολύ προσγειωμένα, χωρίς να νιώθει ότι είναι κάτι, κάποιος ήρωας. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως έτσι νομίζω ότι τον δικαιούστε αυτόν τον τίτλο. Θα επιμένω να το λέω, γιατί είναι και ο τρόπος που αντιμετωπίζεις την νόσο, ενώ αυτό που λες ότι ψάχνετε να βρείτε μέσα σας τη δύναμη, να σταθείτε απέναντι σε αυτό που δεν είναι καθόλου εύκολο, παρόλο που πια έχουμε πολλά εφόδια για να αντιμετωπίσουμε την νόσο, και είναι το παράδειγμά σας και η φιλοσοφία ζωής μετά ή κατά τη διάρκεια, δηλαδή αυτό που αλλάζει στην κοσμοθεωρία σου, αυτό που βλέπεις τη ζωή αλλιώς. Γιατί πια τα άλλα έχουν αξία, τα σημαντικά είναι άλλα τελικά και το ξεχνάμε στη ζωή, όπως η υγεία, έτσι δεν είναι? Πολύ όμορφα αυτά που λέτε. Να μιλάμε στον ελληνικό όμως. Ναι, βέβαια. Γιατί μου κάνει έτσι λίγο... Σίγουρα. Ναι. Λοιπόν, θεωρείς ότι τελικά ο καρκίνος στιγματίζει? Στιγματίζει. Χάνεις φίλους, χάνεις τη δουλειά σου, χάνεις σπουδές, απομονώνεσαι αρκετά, μένεις μόνος με τη ψυχή σου. Ναι, στιγματίζει ο καρκίνος. Ναι, τελικά ακόμα και τώρα έτσι δεν είναι? Σίγουρα θέλει πολλά χρόνια για να ισορροπήσεις και με τον κοινωνικό περίγυρό σου και με τον εαυτό σου. Γενικότερα υπάρχει μια περίεργη ισορροπία. Αναγκαστικά δηλαδή απομονώνεσαι λόγω του ότι είσαι ανοσοκατασταλμένος, οπότε εκεί πέρα πρέπει να παρατήσεις τη δουλειά σου, τα πάντα όλα. Ακόμα όμως αν υποθέσουμε ότι αρχίζεις και το λες ότι έχεις καρκίνο ή λέμφωμα ή οτιδήποτε, δεν νομίζω ότι αυτό είναι εύκολα αποδεχτό από τους άλλους. Θυμάμαι που δεν τους είχα πει ότι έχω καρκίνο στη σχολή, τους είπα έχω κάτι σοβαρό και πρέπει να λείψω. Και δεν το πίστευε κανένας ότι μπορεί να είχα κάτι σοβαρό. Νόμιζαν ότι έκανα κοπάνα. Κανείς δεν μπορεί να αντιμετωπίσει την αλήθεια εύκολα. Τελικά, ποιοι στάθηκαν πραγματικά δίπλα σου? Οι συγγενείς μου. Συγγενείς σου, ναι. Εσύ είχες και τον αδερφό σου, που ουσιαστικά ο αδερφός σου δώσε ζωή, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς. Ο αδερφός μου ήταν συμβατός δότης μυελού οστών. Το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολο. Ναι, ότι το 70% των ασθενών βρίσκουν εκτός της οικογένειας, αλλά εσύ ήσουν τυχερή που ο αδερφός σου Ήμουνα πολύ τυχερή. Βέβαια, έπαθα και εγώ την νόσο ομοσχεύματος εναντίον ξενιστή, παρόλο που ήμασταν αδέρφια και 99% ίδια συμβατότητα. Ήταν μια ατυχία σου αυτή, έτσι? Δεν ξέρω, μήπως επειδή ήταν κάπου διάβασα τελευταίως ότι αν είναι άντρας γυναίκα, ότι εκεί μπορεί να αναπτυχθεί αυτή η νόσος και να αντιδράσει στο σώμα, θεωρώντας ότι είναι κάτι ξένο. Οπότε και εκεί είχα μια περιπέτεια μέχρι σήμερα, δηλαδή παίρνω αντιβιώσεις για αυτό το λόγο. Ναι, το ανέφερες και νωρίτερα, ναι. Πόσο σημαντικό είναι, Μαρία μου, να γίνουμε όλοι δότες μυελού των οστών? Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ εύκολο. Αφορά τους ζωντανούς ανθρώπους. Δεν παίρνεις δηλαδή μυελόστον από κάποιον νεκρό ή οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί κάποιος. Είσαι ζωντανός, πάρα πολύ εύκολα. Δίνεις λίγο σάλιο, λίγο αίμα. Δίνεις λίγο σάλιο για να μπει στην παγκόσμια δεξαμενή εθελοντών των μυελού των οστών. Είναι πολύ σπάνιο να βρεθεί συμβατός δότης μία στις 20.000 πιθανότητες να χρειαστεί κάποιος άνθρωπος που ταιριάζεται, είναι συμβατός μαζί σας και να χρειαστεί να δώσετε λίγο από το αίμα σας. Τόσο εύκολο. Τόσο εύκολο. Δεν υπάρχει χειρουργική επέμβαση.
δίνεις αίμα όπως δίνεις αιμοπετάλια, είναι μια τέτοια διαδικασία, απλά προηγείται ένας έλεγχος ιατρικός, παίρνεις κάποια ενεσάκια για να ενεργοποιήσεις έτσι κάποιους παράγοντες, αυξητικούς παράγοντες για να παράγεις αιμοποιητικά κύτταρα, μπαίνεις στο μηχάνημα για μερικές ώρες και δίνεις μια δεύτερη ευκαιρία για ζωή σε έναν άνθρωπο, ίσως και στην άλλη πλευρά του πλανήτη, ίσως και στη διπλανή σου πόρτα. Πολύτιμο πραγματικά. Ναι, ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Πόσο δύσκολο είναι να μένεις σε ένα δωμάτιο χωρίς επαφή με τον έξω κόσμο? Πόσο έμεινες εσύ σε απομόνωση? Και στο Αττικό και στο Royal Marsden στο Σάτουν στην Αγγλία. Έμεινα περίπου 2 μήνες. Ναι. Εδώ πέρα στο Αττικό ήταν πολύ κλειστά, δεν είχαν παράθυρα ή κάτι, οπότε ήταν πολύ πιο δύσκολο. Ναι. Ευτυχώς, επειδή ήταν και δύσκολες θεραπείες, μου είχαν δώσει υπνοτικό φάρμακο, ηρεμιστικά, οπότε κοιμόμουν τις περισσότερες ώρες. Θυμάμαι μια φορά είχα δει και ένα όνειρο και μου έλεγε μόνο καλό, ότι αν ζήσεις να κάνεις μόνο καλό. Εντάξει, ξανά έπαθα υποτροπή βέβαια μετά, έγινα καλά. Στην Αγγλία είχαν ένα μεγάλο παράθυρο, οπότε έβλεπες τον έξω κόσμο, δεν μπορούσες να κάνεις πολλά πράγματα, απλά έβλεπες τον έξω κόσμο. Και με το στατικό ποδήλατο είχαν και ένα κομπιούτερ και έβλεπα πολύ μουσική και έτσι περνούσα την ημέρα μου. Τι θα έλεγε σε κάποιον που δίνει τώρα τη μάχη του με τον καρκίνο? Ότι η επιστήμη έχει προχωρήσει. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, ακόμα και αν σου δίνουν πολύ λίγο ποσοστό να ζήσεις, ο άνθρωπος μέσα του έχει φοβερές δυνάμεις. Άλλωστε και σε σένα έχει συμβεί αυτό, έτσι? Ακριβώς. Και στον πατέρα μου και σε μένα μου είχαν πει ότι το πιο πιθανό είναι ότι θα πεθάνω, δεν είναι ότι θα ζήσω. Οπότε κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Φυσικά βρίσκονται συνεχώς με νέες έρευνες, νέες θεραπείες, αλλά ακόμα και σε μικρό ποσοστό να είναι να ζήσεις, κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, έχει πολλές δυνάμεις μέσα μας και πιστεύω ότι όταν χαμογελάς και συνεχίζεις να αγωνίζεσαι και να ξεπερνάς τα δύσκολα συναισθήματα και να σκέφτεσαι αυτά που αγαπάς, τότε σίγουρα ζεις. Τι ωραίο το μήνυμά σου. Ευχόμαστε όσοι είστε σε ένα κρεβάτι θεραπεία, σε μια πολυθρόνα ημερήσιας νοσηλείας, να ακούσατε το μήνυμα της Μαρίας. Ο καθένας είναι ξεχωριστός. Ναι, υπάρχουν στατιστικές, αλλά οι άνθρωποι δεν είναι νούμερα, δεν είναι ένας αριθμός. Ο καθένας μπορεί να βρει την δύναμη, την επιπλέον που χρειάζεται. Η επιστήμη έχει κάνει πολλά βήματα, έχουμε πολλά εφόδια. Και θα πρέπει να έχουμε ελπίδα και πίστη, νομίζω. Ακριβώς, πίστη. Ναι. Υπάρχουν λέξεις που χρησιμοποιούμε για τον καρκίνο και σε ενοχλούν? Υπήρχε ένας γιατρός σε ένα άλλο νοσοκομείο, ο οποίος έλεγε «Εγώ δεν σας θεραπεύω, σας δίνω παράταση ζωής». Συγκλονιστικό. Λες και υπάρχει κάποιο όριο. Όπως είπα και πριν, κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, όλοι έχουμε δυνάμεις μέσα μας και η επιστήμη εξελίσσεται. Μπορεί ένα νοσοκομείο να μην έχει βρει κάποιες θεραπείες και ένα άλλο νοσοκομείο κάπου αλλού να έχει βρει και να έχουν γίνει νέες έρευνες. Πρώτον. Δεύτερον, κάθε άνθρωπος έχει τις δικές του δυνάμεις μέσα στη ψυχή του και φυσικά πολλοί άνθρωποι ζουν και με χημειοθεραπείες πάρα πολλά χρόνια, ξεπερνώντας οποιαδήποτε στατιστική. Οπότε η λέξη παράταση ζωής είναι αναλυθή. Δεν είναι καν επιστημονική. Δηλαδή οι επιστήμονες λένε τόσο ποσοστό μπορεί να ζήσεις, τόσο ποσοστό μπορεί να πεθάνεις. Άρα συνοχλεί αυτό το παράταση ζωής. Ναι, αυτό που είχα ακούσει, το παράταση ζωής. Εντάξει, ήταν πολύ σκληρό, συγκλονιστικό. Ναι. Σίγουρα, ναι. Πλησιάζουμε προς το τέλος. Είναι αυτές οι στατιστικές ερωτήσεις που κάνω. Πώς σκέφτεσαι τον εαυτό σου σε 5 χρόνια από τώρα? Το λέμφωμα, ο καρκίνος μου έχουν δείξει ότι τα πάντα ανατρέπονται. Δεν μπορώ να ονειρευτώ κάτι συγκεκριμένο από τώρα για 5 χρόνια. Φυσικά πιστεύω, ξέρω και λέω έχει ο Θεός, όλα θα πάνε καλά. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να σκεφτώ και να ονειρευτώ σαν κάθε άνθρωπος κάτι συγκεκριμένο πάρα πολύ. Ίσως ένα μετάλλιο
αν και έχεις κατακτήσει πολλά μετάλλια. Ποιο είναι το έτσι, νομίζω ότι στο πανευρωπαϊκό πήρες... Πες μας λίγο. Ναι. Στην πάλη έχω παλέψει σε διεθνή τουρνουά, έχω πάρει χάλκινα σε διεθνή τουρνουά. Στους μεταμοσχευμένους έχω πάρει ασημένιο μετάλλιο στη σφαιροβολία, χάλκινο στη δισκοβολία και 4η θέση στον ακοντισμό. Θέλεις να πούμε λίγα πράγματα γι' αυτό? Χαρά μου. Υπάρχουν αγώνες που γίνονται για μεταμοσχευμένους ασθενείς, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν μια ομοσπονδία που λέγεται Αθλητική Ομοσπονδία Νεφροπαθών και Μεταμοσχευμένων, που πηγαίνουν οι νεφροπαθείς και όλοι όσοι έχουν κάνει οποιαδήποτε μεταμόσχευση είτε οργάνου είτε ιστού. Και αυτοί οι αγώνες γίνονται κάθε χρόνο, γίνονται κάθε 4 χρόνια, πώς είναι? Είναι πανευρωπαϊκοί, κάθε παγκόσμιοι? χρόνο γίνονται τα πανελλήνια και τα πανευρωπαϊκά και μετά τον επόμενο χρόνο γίνονται τα παγκόσμια. Μάλιστα, ωραία. Ετοιμάζεσαι τώρα για κάποιον μεγάλο αγώνα ή απλά προπονείσαι για να είσαι έτοιμη για τους επόμενους? Περιμένω λόγω της μεταγραφής μου στους πανελλήνιους και εύχομαι να πάνε όλα καλά και να πάω πανευρωπαϊκούς. Σου το ευχόμαστε και να πανηγυρίσεις πολλά μετάλλια, όχι μόνο σε αγώνες έτσι, αθλητικούς, αλλά και πολλά μετάλλια στη ζωή σου. Ευχαριστώ. Αυτό ήτανε, Μαρία μου. Ευχαριστώ. Αυτή ήταν η Μαρία, η μαχήτρια. Αυτή ήταν η Μαρία που έπρεπε να αντιμετωπίσει τον καρκίνο πολλές φορές στη ζωή της, που δεν λύγησε, που συνεχίζει να είναι εδώ κοντά μας με το ωραίο της χαμόγελο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να δώσουμε και ένα τίτλο λοιπόν σε αυτό το podcast. Υπάρχει ζωή μετά τις χημειοθεραπείες και τις μεταμοσχεύσεις και μην ξεχνάμε τη δωρεά οργάνων και ιστών. Υπάρχει ζωή μετά τις χημειοθεραπείες και τις μεταμοσχεύσεις. Μέσα από τον αθλητισμό και τη ζωή. Και να μην ξεχνάμε τη δωρεά οργάνων και ιστών. Οργάνων και ιστών. Τέλειο το μήνυμά σου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Αυτό ήταν λοιπόν άλλο ένα επεισόδιο της σειράς podcast «Ημερολόγιο Μάχης» έφτασε στο τέλος του. Σας περιμένουμε στο επόμενο. Σε περιμένουμε στο επόμενο και να θυμάσαι πως δεν είσαι αυτό που σου συνέβη, αλλά ο τρόπος που το αντιμετώπισες.